στο κάστρο αρχοντοσύνη. Και ποιος μπορεί άλλο χωριό μαζί του να συγκρίνει? Σαν κορονίδες στην κορφή, σαν φορεσιά ο κάμπος, οι ασπροδαντελωτές ακρογιαλιές του δίνουνε το θάμπος. Οι παλαικαστριανοί έχουν συνέστημα, πλούτο καρδιάς μεγάλο. Πρωτοτυπούν, γλεντούν και χαίρονται, μεγάλο κάνουν σάλο. Παίζουν ακόμα τα παλιά παιχνίδια σαν κοπέλια. Αλλοτινές θυμίζουν εποχές που φέρνουνε τα γέλια. Περάσανε χρόνια πολλά και ήρθε η τεχνολογία που έχει παιχνίδια ηλεκτρονικά, γνώση χωρίς βιβλία. Ευχαριστούμε τους οικιακούς που μας τιμούν απόψε και σε ένα δήμαρχε δωροεπιταγή 10.000 κόψε. Έλα μα, στα αστέρια γράφω σου γραφή, μα πρέπει να κατέχεις. Έλα μα, τη μαστοριά μες στην καρδιά, πρέπει σου να την έχεις. Στα τελειωτό νερό να το κοιτάζεις. Έλα νερό να το κοιτάζεις. Γράμμα σου γράφω στον αφρό, να μην αναστενάζεις. Ότι εμείς προσπαθήσαμε να δώσουμε κέφι και χαρά στον κόσμο και πιστεύω ότι το καταφέραμε. Θέλαμε να παρουσιάσουμε τα παλιά παραδοσιακά παιχνίδια, τα παιχνίδια που έχουν ξεχαστεί πλέον, γιατί τα παιδιά όλων μας περνάνε την ώρα τους μπροστά σε ένα υπολογιστή. Και αυτό είναι το πρόβλημα, νομίζω, της εποχής, αλλά είναι και πολύ αργά για να γυρίσουν τα παιδιά πίσω. Ευχαριστούμε ξανά, λέω, για την ευκαιρία που μας έδωσαν να έρθουμε να παρουσιάσουμε αυτό σήμερα εδώ. Και να πω επίσης ότι θα σας περιμένουμε όλους την Κυριακή να έρθετε να απολαύσετε το 8ο Παλαικαστριανό Καρναβάλι. Δεν ξέρω αν έχετε ακουστά, αν έχετε έρθει καμιά φορά στο Παλαίκαστρο, αλλά το καρναβάλι μας είναι πραγματικά καταπληκτικό. Να έρθετε να το διαπιστώσετε από κοντά. Η αποψινή, πραγματικά συγκινηθήκαμε. Μας άρεσε πάρα πολύ η διαδρομή που κάναμε, ο κόσμος που μας αγκάλιασε με κέφι, με χαρά. Και εμείς συγκινηθήκαμε με αυτό που είχε προετοιμάσει εδώ πέρα ο Δήμος για μας, με τους ξυλοπόδαρους, με τις φωτιές, με τα κρουστά. Ήταν πραγματικά μια υπέροχη βραδιά. Περάσαμε πάρα πολύ όμορφα.